Πάω Παναγία μου. Η πολεμική αεροπορία. Ο Νοράτλας και τα υπόλοιπα παιδιά. Κοιτάξτε πραγματικά δεν εννοώ. Είναι το κάτι άλλο. Κάνει όλα και μπροστά. Αδέρφια, πάρε και από εδώ. Πάμε. Μπορούμε όλοι. Πάμε παιδιά. Με αυτόν τον καιρό να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Πείτε όλοι στο 30 στο 80 από εδώ. Τώρα. Με γράφει τις αρχίδιες τώρα. Κύριε θα πάρουμε μια άδεια. Με background το καιρό είπα. Όλοι στα γέλο κάτω. Μια άδεια ζητάμε. Θα πάρεις μια άδεια. Άδεια. Ιστορικά συλλέξεις. Προχωρήσουμε μπροστά λοιπόν. Ας δούμε τον καιρό λοιπόν. Και ας δούμε το αναμάρχη μας. Έλα ρε. Παμένος καιρός. Πάμε ξέρα λοιπόν. Πάμε ξανάλλοτε. Ζήσε. Πλάκα. Δεν ξέρουμε τι έχουν να κάνει. Πάρτονε. Δεν σου κάνω και ένα λίγο. Άντε στο Παγκαρέλδας. Ο πολεμικός στρατιώτης. Έγινε κλείσει. Άρρητη, άρρητα εκπαιδευμένος και συνδίκες παντών.